Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Γρήγορο βιντεάκι, αυτή τη φορά θα επανέλθω με ένα προϊόν που το είχαμε δείξει πριν περίπου κάνα τρίμηνο και είναι το συγκεκριμένο, το βλέπετε εδώ, έχω και το κουτί του, DT Ultra 3 Pro, και απλώς θα κάνουμε ένα μικρό βιντεάκι για να πούμε τα συν και τα πλην μετά από 3 μήνες περίπου χρήση. Το βλέπετε, το φοράω καθημερινά, είναι το ρολόι που χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Και πάμε να πούμε αρνητικά και θετικά μετά από το τρίμηνο που το χρησιμοποίησαμε. Καταρχάς, βλέπετε, έχει πολύ καλή εφαρμογή, παρόλο που εγώ συνήθως μου αρέσουν τα ρολόγια με μπρασελέ, πιο μεταλλικά. Αυτό μου έκανε θετική εντύπωση, ήταν ωραίο, έπιανε καλά στον καρπό, δεν γλιστρούσε δεξιά-αριστερά, και μάλιστα, ενώ συνήθως μου αρέσουν τα ρολόγια που έχουν στρογγυλή κάσα, το συγκεκριμένο ήταν αρκετά καλό και μπορώ να πω ότι μου έκανε, δεν μου ερχόταν λίγο παράξενο. Τώρα να το βγάλω κιόλας να το δείτε και πιο κοντά. Βλέπετε, το λουράκι έχει αυτές εδώ τις οπές εδώ στο πλάι που βοηθάει και να πιάνει σωστά και να μην γλιστράει. Βέβαια, εντάξει, αν το παρακάνετε λίγο, ώστε να φαίνεται εδώ λίγο στο χέρι, μπορεί να σου κάνει λίγο κάποια σημαδάκια. Δεν είναι τίποτα, μετά από λίγο φεύγουν, δεν είναι κάτι, μπορώ να πω, αρνητικό. Τώρα, βλέπετε στην πράξη, μόλις το άφησα κάτω και έφυγε από το χέρι μου, έφυγε από το watch face που είχε και πηγαίνει σε ένα πιο απλό που δείχνει την ώρα. Μόλις περάσω το μου φαίνεται, έχω βάλει γύρω στα 10 δευτερόλεπτα, βλέπετε εδώ 2 και 17. Αυτό είναι ένα από τα πολύ θετικά του συγκεκριμένου ρολογιού, διότι σας κάνει πάρα πολύ μεγάλη εξοικονόμηση μπαταρίας. Το βράδυ, στην ώρα που θα το ορίσετε και μετά, εγώ το έχω βάλει συνήθως μετά τις 11, δεν ανάβει καθόλου, θα ανάψει μόνο η κεντρική οθόνη και μόνο εφόσον κάνετε απότομη κίνηση. Βλέπετε όμως η πολύ μικρή φωτεινότητας και απλώς η ένδειξη της ώρας, ημερομηνίας και κάποιες βασικές λειτουργίες, βήματα και μπαταρία μένει πολύ περισσότερο ανοιχτό, άρα για ένα γρήγορο να δείτε την ώρα και να το ξανακλείσετε εντός εισαγωγικών, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιείτε τη full οθόνη που έχει όλες τις πληροφορίες, και προφανώς όσο φορές την ανάβετε και όσο φορές μένει αναμένη θα στρώει περισσότερο μπαταρία. Τώρα, μια που λέμε για την μπαταρία, μου έκανε θετική εντύπωση, εφόσον βέβαια έκλεισα κάποια από τις λειτουργίες που είχε, που έτσι κι αλλιώς δεν με εξυπηρετούσαν. Παραδείγματος χάρη, να μπορώ να απαντήσω το κινητό μου από το ρολόι ή να βλέπω υπενθυμίσεις ή ειδοποιήσεις για όλα τα applications. Δεν με πολύ έννοιαζε, δεν χρησιμοποιούσα, απλώς μου ερχόταν μία ένδειξη ότι έχω ειδοποίηση στο τάδε application, δεν ήθελα να διαβάζω από εδώ. Με αυτόν λοιπόν τον τρόπο ήταν πολύ καλή η αυτονομία της μπαταρίας. Στην πράξη εμένα μου κρατάει 9 στις 10 πάνω από εβδομάδα. Συνήθως είναι από Κυριακή σε Κυριακή το φορτίζω. Και τώρα που λέμε για τη φόρτιση, βλέπετε και το φορτιστής του είναι πολύ απλός, πολύ εύκολος. Απλώς το ακουμπάς πάνω και βλέπετε αμέσως μπαίνει και φορτίζει, και χοντρικά γύρω στις 2 ώρες θα κάνει για να φορτίσει, οπότε ούτε καν να το αφήσετε όλο το βράδυ. Τώρα, από λειτουργίες, τα έχω πει και στο review αναλυτικά, είναι παραπάνω από κομπλέ, θα έλεγα. Έχει τα πάντα μέσα, έχει όλα ακριβώς ό,τι χρειάζομαι, με μία ένσταση μόνο που προφανώς θα το ήθελα να το έχει, δεν έχει να μετράει την αρτηριακή πίεση, όπως λέμε. Εντάξει, δεν είναι κάτι που το έχουν όλα τα ρολόγια, εγώ όμως τα προηγούμενα, επειδή το είχα, θα μου άρεσε να το έχει και το συγκεκριμένο. Σε όλα τα υπόλοιπα, παλμούς, οξυγόνο, ύπνος, τα πάντα τα μετράει όλα κανονικά, και πάντα με τον αστερίσκο ότι δεν τρώει πολύ μπαταρία. Οπότε γενικά μπορώ να πω, έχω πολύ θετικές εντυπώσεις. 1-2 πραγματάκια θα μπορούσε να ήταν καλύτερα, αλλά για την τιμή του, και να υπενθυμίσω εδώ ότι αυτή την περίοδο δίνει και με προσφορά και με τα λουράκια τα εξτρά. Βλέπετε, έχω και το πορτοκαλί. Μάλλον τώρα το καλοκαίρι θα το αλλάξω, να βάλω και εγώ το πορτοκαλί έτσι για να το ανανεώσω, να είμαι λίγο πιο καλοκαιρινός, να φύγουμε από τα μαύρα.
Γενικά λοιπόν έχω πολύ θετικές εντυπώσεις μετά το τρίμηνο περίπου, ίσως και παραπάνω, που το χρησιμοποιώ καθημερινά. Εύκολη συμφόρτιση, καλή μπαταρία, σχεδόν τα πάντα από applications, τα έχουμε πει στο αναλυτικό review, θα σας βάλω το link αν θέλετε να τα δείτε αναλυτικά. Οπότε, επειδή ακόμα τρέχει και σε πολύ καλή τιμή, νομίζω είναι λιγότερο από 40 ευρώ, και παίρνετε δώρο και ένα σετ ακουστικών και 2 λουράκια σαν και αυτά εδώ. Το αντίστοιχο, αν πάρετε το μαύρο, αν πάρετε το πορτοκαλί ή το γκρι ή και μπλε, νομίζω έχει βγάλει τώρα. Οπότε θα είναι ένα ολοκληρωμένο ρολόι σε όχι υπερβολική τιμή, με το πιο βασικό για μένα η μπαταρία και η καλή αίσθηση στο χέρι. Οπότε κλείνω εδώ το μικρό βιντεάκι με τα θετικά και τα αρνητικά μετά από 3 μήνες χρήσης για το DT Ultra 3 Pro, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.